Θα αρχίσω πρώτα ευχαριστώντας τον κύριο Γιάννη Τσολάκη για την εμπιστοσύνη που δείχνει στο πρόσωπό μου τα τελευταία χρόνια, γιατί μου έχει δώσει ένα μεγάλο φωτογραφικό αρχείο και το θεωρώ πολύ σημαντικό αυτό. Θέλω να ευχαριστήσω τη Μουσική Σχολή της Εύης Τελιάτου, τον Δημήτρη Φαρφαρά, τη Βατή Ζωγράφου, τη Μαρία Παπαβασιλοπούλου, τη Μαρία Λαψάτη, τους ανθρώπους της Τεχνικής Υπηρεσίας του Δήμου, το Πολιτιστικό Κέντρο Ανεμοπύλες, το Δήμο Καρίστο για τη βοήθειά του, για την υλοποίηση αυτής της εκδήλωσης. Απόψε η εκδήλωση χωρίζεται σε δύο μικρά μέρη. Θα γίνει η παρουσίαση του βιβλίου «Καριστινή λαογραφία» του Γιάννη Τσολάκη και θα ακούσουμε, στο πρώτο μέρος θα μάθουμε την ιστορία της πριγκίπισσας Χαρτζάνας της Καρίστου, που με την αγάπη της για τον άνθρωπο μας δείχνει ένα μεγάλο παράδειγμα. Και στο δεύτερο μέρος θα τραγουδήσουμε για τη θάλασσα και τους ναυτικούς μας. Σας εύχομαι να περάσετε καλά. Βασίλευε τότε, σε χρόνια αλλαργινά, στον κάμπο εκείνο, της Χαρτζάνας ο πατέρας, αφέντης και βασιλιάς. Πράσινος ο κάμπος απλωνόταν ήσυχος στα πόδια του Αγιά, από την άκρη του Μπούρου ως τη Ριγιά. Τραβούσε από εκεί γλώσσα πράσινη και έμπαινε μέσα στα ρουμάνια της Χιναρής και της Κρυφτής. Έφτανε ως το Λικόρεμα και έγλυφε δουλόπρεπα τις φτέρνες της θάλασσας, που απλωνόταν ποτάμι ολογάλαζο ο Ευωικός. Ολοχρονοί συμπιστικοί του βασιλιά όργωναν και έσπεραν τα χωράφια και τις βουνοπλαγιές, φύτευαν και τις άκρες. Πότιζαν τους κάμπους ολόγυρα και στράγγιζαν τις λίμνες για να γίνουν καρπερές και ωφέλιμες. Χέρια, μύρια, αμέτρητα δούλευαν στο δικέλι και στο τσαπί και τα ηνία των αλετριών άπειρα λαμποκοπούσαν στο νιόσκαυτο αυλάκι από του ήλιου τις αντιλιές. Απλόχερα η γη, μάνα πονόψυχη, μοίραζε τα καλά της του βασιλιά τους οπαδούς. Χαίρονταν εκείνοι και ζούσαν τη ζωή τους στο φως του ήλιου και την αλμύρα της θάλασσας, ζωή χαρισάμενη. Ωστόσο, κακές χρονιές επλάκωσαν και χρόνοι δύστευτοι ευρήκαν το λαό. Πόλεμοι τάραξαν του βασιλιά το ανέγκυχτο ραχάτι και του κάμπου το βούισμα. Τα χέρια πια δεν δούλευαν στο τσαπί και στο χερουλάτι των αλητριών.
Άρπαξαν κοντάρι πλατιλέπιδο και σαΐτα πέταξαν σαν αστραπή. Τα στήθια ντύθηκαν θωράκια χαλκομπρούτσινα και η λιγερή η μέση δερμάτινη ζωστήρα φόρεσε. Έρμη η κάμπη από δουλειά, έρμα τα σπίτια από λεβέντες. Μονοχρονείς επλάκωσαν η δυστυχία και η πείνα. Τα λόνια πια δεν γέμιζαν από του καλοκαιριού το σώθεμα και τα καλόχτιστα τα μπάρια άδεια βρίσκονταν από χρυσό καρπό. Φτώχεια και δυστυχία δέρνει τους άμυρους που απόμειναν στο βασιλιά τη χώρα. Σε σκέψη μένει ο βασιλιάς, σε συλλογή οι άρχοντες, μάταια ό,τι κι αν κάνουν. Δεν βρίσκουν τίποτα καλό που να μπορεί να φέρει το λυτρωμό στη χώρα. Τα χέρια είχαν χαθεί. Οι κάμποι από του πολέμου το λεπίδι ρήμωσαν και το βασίλειο του βασιλιά εστένεψε πολύ τα σύνορα. «Να σφάξουμε τους γέρους», φωνάζει ο πιονιός από τους άρχοντες. Οι γέροι λιποκαρδίζουν. «Να σφάξουμε τους γέρους που τρών χαράμι το ψωμί», ξαναφωνάζει ο άρχοντας. «Έτσι θα έχουμε οικονομία, το ψωμάκι διάφορο και το βασίλειο θα λιγοστέψει, πιο πολύ από τα άχρηστα κουφάρια». Ορθή βρίσκει τη γνώμη ο βασιλιάς. Ορθή και πιο σωστή τη βρίσκουν οι άρχοντες, που μέρες τώρα προσπαθούσαν μάταια να βρουνε κάτι. Οι γέροι πρώτοι να πέσουν για χάρη της πατρίδας. Πρώτους αυτούς θες να τσακίσει ο πόλεμος της πείνας. Διαταγή τρανή δίνουν σε όλη τη χώρα γύρω. Οι σαλπικτές τη διαλάλησαν σαν Ανατολή και Δύση. Θεού θέληση, η διαταγή πρέπει να εκτελεστεί. Θυσία για την πατρίδα, προστάζει ο βασιλιάς. Οι γέροι για την πατρίδα πέφτουνε πρώτοι. Αφήνουν τόπο στους μικρούς και δίνουν τη ζωή τους στους νιώτερους. Τ' άσπρα τους μαλλιά βάφονται στο κόκκινο αίμα της ανάγκης. Σαν κεραυνός έπεσε στη Σχαρτζάνα στο αυτί του βασιλιά η διαταγή. Μονάκριβη κόρη του εκείνη, κλεισμένη νυχτοήμερα στο απόμερο πυργί της, απ' τους δασκάλους μάθαινε της επιστήμης τα κρυφά μυστήρια. «Τι τρέχει γέροντα», ρωτά τον σπρωμάλι γεροδάσκαλο. «Ο βασιλιάς και αφέντης μας διατάζει τους γέρους να σκοτώνουν», της λέει αυτός. «Τους γέρους, και γιατί, τι κρίμα έκαναν?» «Οι πόλεμοι, Ριγοπούλα μου», της λέει αργά, «του βασιλιά μας το βασίλειο αφάνισαν. Της χώρας το κακό, μονάχα στο γερόντον το χαμό θα γιατρευτεί». Βασιλοπούλα ετέριζε
πίσω και σε κάμες και σε κάμες χρυσόνιγιο και σε κάμες χρυσόνιγιο και πατορεματίσεις μες στην ποδιά της το βάλε, μες στην ποδιά της το βάλε, στο σπίτι της πηγαίνει και μες στην κούνια το βάλε και μες στην κούνια το βάλε, μουρίσμα του λέει κοιμήσου άστρα παδάκι μου, κοιμήσου άστρα παδάκι μου με το χρυσό χεράκι με διαμαντένιο βούλωμα, με διαμαντένιο βούλωμα και με ταλισιδάκι γεμούσαν γίνεις κυνηγός, γεμούσαν γίνεις κυνηγός, γυνής και παλικάρι. Υπερδικά είναι η μάνα σου, υπερδικά είναι η μάνα σου κι εγώ η μητριά σου. Καιρό δεν έχασε η όμορφη Ριγοπούλα. Τους δούλους τους διατάζει να της ελώσουν άτι χρυσοκάπουλο. Στα κρινοδάχτυλα χέρια της τα χαλινάρια πιάνει και μια και δυο στο βασιλιά πατέρα της παρουσιάζεται. Ξαφνιάστηκε ο βασιλιάς σαν είδε τη Χαρτζάνα στο παλάτι έτσι απότομα. «Σαν τι ανάγκη ξαφνική στον πύργο σ' έφερε», την ερωτά. «Αφέντη βασιλιά μου και πατέρα μου», κράζει η Ριγοπούλα. «Στα πόδια σου πέφτω γονατιστή και σε παρακαλώ με δάκρυα. Σταμάτα το κακό που γίνεται στη χώρα σου». Χαϊδεύει τα μαλλιά της ο γέρος βασιλιάς και δίνει το χέρι του για φίλημα. «Σήκω, παιδί μου», της λέει, «και σ' αφουγκράζομαι. Για ποιο κακό μιλάς που γίνεται στη χώρα μου και δεν το ξεύρω εγώ. Η διάτα, πατέρα, βασιλιά και κύρι μου, η διάτα για το γερόντων το χαμό. Σταμάτα την, πατέρα μου. Τη διάτα. Και γιατί, κόρη μου, μηγαρείς δεν έχουμε από το θάνατο των ανώφελων αυτών εμείς διάφορο». «Για δες», της λέει, «κοίτα στα μπάρια τα καλόχτιστα. Γεμάτα παραστέκουν από χρυσό καρπό. Θα έχουν τα γυναικόπαιδα θροφή διπλή, τριπλή για να θραφούν και να μεστώσουν. Άντρες σωστοί και μάνεστε να γίνουνε μια μέρα, να μεγαλώσουν το βασίλειο. Πατέρα, βασιλιά μου, αφέντη μου, και είναι ανάγκη να θραφούν τα γυναικόπαιδα αυτά από το γονιόν τους το αίμα. Ανάγκη, πασά Χαρτζάνα, κόρη μου». Βουβή εστάθηκε τότε του Ρίγα η μονόγενη κληρονομιά. Τα μάτια της βρύσες ποτάμι άρχισαν τα δάκρυα να τρέχουν και με μισόσβηστη φωνή από το κλάμα «Αλλού να βρεις το λυτρωμό της χώρας σου δεν μπόρεσες, πατέρα μου», ρωτά. «Σκεφτήκαμε πολύ, Χαρτζάνα μου, κι εγώ και οι άρχοντες. Κανείς δεν βρέθηκε στο πλάι μας βοηθός». Σφουγγίζει τα ματόκλαδα η όμορφη Ριγοπούλα. Αλλάζει όψη με μιας και κοιτάζοντας κατάματα το βασιλιά, του λέει σοβαρά «Άκου, πατέρα, βασιλιά και κύρι μου. Στο σίδερο και στη δουλειά μπορείς να βρεις το λυτρωμό της χώρας σου και το γερόντων να ξαναδώσεις τη ζωή». «Στο σίδερο και πώς?» ρωτάει ο βασιλιάς. «Δώσε το σίδερο του Λάβριον και άργαστο καλά. Φτιάξε τσαπιά βαθύσκαυτα, δικαίλια αθερόμητα, ξινάρια τσαλοπελέκητα. Δώσ' τα σε χέρια τσαλόνευρα να τα φουχτώσουν και να δουλέψουνε τη γη». Βουβός στέκει ο βασιλιάς. Ορθή και πιο σωστή βρίσκει τη σκέψη της Χαρτζάνας παρά του άρχοντα. Ο λυτρωμός παρέστηκε λοιπόν μπροστά του τόσο πολύ καιρό χωρίς να τον δει. Τους μυστικούς του φωνάζει τότε ευθύς και βγάζοντας τη χρυσή κορώνα, την αδαματοκόλλητη, στο ολόξανθο κεφάλι της Χαρτζάνας τη φορεί.
Φτάνει ως εδώ, γυρίζει και λέει στους άρχοντες. Καιρός πια τα γυρατιά να δώσουν τόπο στα νιάτα τα ολόδροσα. Τη νέα βασίλισσά σας ας προσκυνήστε τώρα. Ας γίνει η Χαρτζάνα η κόρη μου βασίλισσα και αφέντρα μας. Ο θρόνος στην κόρη την ορθρόσκεφτη ταιριάζει. Εμπρός του γονατίζει ο λαός. Χαμογελάει η Χαρτζάνα, χαμόγελο γλυκό. Βασίλισσα τρανή, αφέντρα καινούρια, διαταγή στη χώρα δίνει αμέσως. Να πάψει το κακό. Σίδερη άφθονο από του λαβρίου τα σωθικά σ' όλους μοιράζει. Φτιάχνουν τσαπιά βαθύσκαυτα, δικαίλια αθερόμητα, ξινάρια τσαλοπελέκητα. Χέρια τα παίρνουν σιδερόνευρα και οργώνουνε με αυτά τη γη. Αστράφτουν και πάλι τα ενία στα νιόσκαυτα αυλάκια και οι κάμποι γεμίζουν από τραγούδια και φωνές, χαρές και χάχανα. Και εκεί που πρώτα ο θρήνος και το κλάμα των γερόντων ακουόταν, το γέλιο των μικρών παιδιών και το γλυκό τραγούδι των άγορων σκορπίζει ο αγέρας της στεριάς ολόγυρα. Παντού η χαρά, ευλογία Θεού, σε όλη τη χώρα απλωνόταν. Η εργασία με της Χαρτζάνας στο χρυσό το σκύπτρο κυβέρναε την τύχη του καλότυχου λαού. Στο μέτωπο των πιστικών άστραφτε τώρα η προκοπή δουλεύτρα. Τώρα πια τίποτα δεν απόμεινε από όλα αυτά. Ο χρόνος, ζυγιάρης γέρος, τάσβησε. Το όνομα όμως της Χαρτζάνας στο μέρος του πύργου της απόμεινε. Και εκεί ίσως ακόμα θα απομείνει. καράβια αρμένιζαν στις πόλεις τα μπουγάζια. Το ένα αρμενίζει με νοτιά, το άλλο με τραμουτάνα, το τρίτο το καλύτερο με τη στεριά στο αγέρι. Δε λιβοριάς τους φώναξε, δε λιβοριάς τους κράζει. Μάινα καράβι τα πανιά, για θε να φυσήξω, να σπρίσω κάμπους και βουνά, βρυσούλες να παγώσω. Όσα καράβια τ' άκουσαν, ευθύς λιμάνι πιάνουν.
Του καπετάν Αντριά το κάτεργο μέσα βαθιά αρμενίζει. Δε σε φοβάμαι, κυρβοριά, φυσήξεις δε φυσήξεις. Έχω καράβι ξακουστό, καράβι ξακουσμένο, στην πόλη και στη Βενετιά είναι ζωγραφισμένο. Έχω αντένες μπρούτζινες, κατάρτια σιδερένια, έχω πανιά μεταξωτά, της προύσας το μετάξι. Έχω και ναύτες διαλεκτούς, όλοι άντρες του πολέμου. Και εκεί που στήσω μια φορά την πλώρη, δε γυρίσω. Ανέβαβρε ναυτόπουλο στο μεσανό κατάρτι για να κοιτάξει τον καιρό, να δεις εκεί τον αγέρα. Πεζογελώντας ανέβαινε, κλαίοντας κατεβαίνει. Τι είδες βρε ναυτόπουλο εκεί ψηλά που πήγες? Είδα τον ουρανό θολό, τα στέρα ματωμένα και στη σατάλια στα βουνά πολύ χαλάζι πέφτει. Ώσπου να πει, να καλοπεί, να καλοκουβεντιάσει, αστρογαλιάζει η θάλασσα, σφυρίζουν τα κατάρτια, σηκώνονται κύματα βουνά, χορεύει το καράβι. Απ' το πουρνό στο δειλινό, ως μισή ώρα νύχτα, το ξακουστό καράβι μας στα κύματα εχάθη. Καράβι, καραβάκι, καράβι, καραβάκι, που πας γυαλό, γυαλό. Έβγα να σε δω, μαγιά που έχεις χαμωμένα και τρελαίνομαι για σένα. Μαγιά που έχει η αδερφή σου και τρελαίνομαι μαζί σου. Με κόκκινη σημαία, με κόκκινη σημαία, με κόκκινη σημαία και με χρυσό σταυρό. Έβγα να σε δω, τα ματάκια σου τα μαύρα είναι ολόκαηδος στην άβρα. Τα ματόκλατα σου κλείνεις και να φύγω δεν μ' αφήνεις. Είσαι για την πόλη, αν είσαι για την πόλη, αν είσαι για την πόλη και την Αγιά Σοφιά. Αγάπη μου γλυκιά, έλα να σε, να σου στρώνω να κοιμάσαι. Έλα να είμαστε τα δυο μας, να περνούμε τον καιρό μας. Ο ολοστρόμος μας αρρώστησε στου καραβιού την πλώρη. Δεν έχει μάνα και αδερφή και το φροντίζουν όλοι. Ο καπετάνιος είναι γιατρός με όλους του τους ναύτες. Σήκω καλέ μου γεμιτζή, πρώτο μου παλικάρι, να κουμπασάρει στο καιρό, να πάμε στο λιμάνι. Εγώ σας λέω δεν μπορώ, εσείς μου λέτε σήκω. Για πιάστε με να σηκωθώ, βάλτε μου να καθίσω και φέρτε μου τη χάρτα μου και τα γερό κουμπάσι.
να κουμπασάρω τον καιρό, να πάμε στο λιμάνι, να βγουν οι ναύτες για νερό και ο μάγειρας για ξύλα και το μικρό ναυτόπουλο να πά να σκάψει μνήμα. Να μην το σκάψει μακριά, κοντά στο περιγιάλι, να με βαράει η θάλασσα, της νύχτας το αγιάζει. Κι αν πάτε στην πατρίδα μου και δείτε τους δικούς μου, πέστε τους πως παντρεύτηκα, τη μαύρη γης γυναίκα και τα κοχλίδια του γυαλού, αδέρφια και ξαδέρφια. Ελιδονάκια και πουλιά, που θα μιλώ
Μέσω πελακάρμενήσω κι έχω πλώρα τον καημό. Μέσω πελακάρμενήσω κι έχω πλώρα τον καημό. Κι έχω την αγάπη κρίμα κι ακούω το χωρισμό. Κι έχω την αγάπη κρίμα κι ακούω το χωρισμό. Θάλασσα, μη με διώχνεις μακριά, χωρίς με μου ματώνεις την καρδιά. Μαύρη μοίρα το έχει γράψει να μακραίνω να χαθώ. Μαύρη μοίρα το έχει γράψει να μακραίνω να χαθώ. Μακριά από το νησί μου κι από εκείνη τα αγαπώ. Μακριά από το νησί μου κι από εκείνη τα αγαπώ. Θάλασσα, μη με διώχνεις μακριά, χωρίς με μου ματώνεις την καρδιά. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω το Βιβλιοπωλείο Ονείρο και τον Κωνσταντίνο Παπαλιμπέρη, το Ξενοδοχείο Γαλαξίας, το Σύλλογο Φίλοι Τέχνης και τη Σοφία Ντενούλη, τον Γιώργο Διαμαντόπουλο Τεχνικό Υπολογιστών, τη Σοφία Κόλια με το site Σοφία Comments, τον Κώστα Κόλια με το Κάριστος Online, τον Νότιος Ευωικός και πάνω απ' όλα τους ανθρώπους που με εμπιστεύτηκαν τους φωτογραφικούς τους θησαυρούς. Όλοι αυτοί οι θησαυροί ανήκουν σε όλη την Κάριστο, σε όλους μας. Δεν ανήκουν σε μένα, δεν ανήκουν σε κανένα. Σε όλο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πολύ.